Κυρίες και κύριοι, χαίρετε, παρακολουθείτε ειδήσεις από την τηλεόραση Σούπερ. Στον αέρα βρίσκεται το έργο των αυταθλητικών εγκαταστάσεων των νέων Μουδανιών, καθώς προέκυψε πρόβλημα με τη χρηματοδότησή του. Οι τελευταίες εξελίξεις συζητήθηκαν στη διάρκεια συνεδρίασης του Νομαρχιακού Συμβουλίου. Έντονες ανησυχίες εκφράζει η διοίκηση της Νομαρχίας Χαλκιδικής για το μέλλον του έργου των αυταθλητικών εγκαταστάσεων των νέων Μουδανιών, ύστερα από την ενημέρωση που υπήρξε από το αρμόδιο Υπουργείο για τη χρηματοδότηση της συγκεκριμένης παρέμβασης. Το ζήτημα απασχόλησε τη συνεδρίαση του Νομαρχιακού Συμβουλίου, κατά την οποία υπήρξε ενημέρωση του σώματος. Όπως ξέρετε, με απόφαση του πρώην Υφυπουργού Αθλητισμού του Γιάννη του Ιωαννίδη, εγκρίθηκε, ανετέθηση στην Νομαρχία Χαλκιδικής, στην Νομαρχιακή Αυτοδιοίκηση, η κατασκευή των αυταθλητικών εγκαταστάσεων. Και μάλιστα πληρώθηκαν και τα χρήματα της μελέτης, 413.000 ευρώ, απευθείας μέσω του Δήμου, ύστερα από έγκριση του ίδιου Υφυπουργού. Και επίσης εγκρίθηκε το κονδύλιο των 6 εκατομμυρίων, συνολικά 822.000 ευρώ, εκ των οποίων οι 405.000 ευρώ ήταν τα χρήματα που πληρώθηκαν, επαναλαμβάνω, για τη μελέτη. Ζητήσαμε φορτικά από τον Υφυπουργό και το αποδέχτηκε, και τέθηκε ως πίστοση το ποσό των 2 εκατομμύριων ευρώ. Δηλαδή έχουμε την ΣΑΕ 016, εντάξει το έργο στη ΣΑΕ 016, με πίστοση για το 2009 2 εκατομμύρια ευρώ. Είχε δηλαδή στο ταμείο 2 εκατομμύρια ευρώ η όποια εργολάβος εταιρεία αναδεικνύονταν μέσα από τη διαδικασία του δημόσιου διαγωνισμού. Έγινε ο δημόσιος διαγωνισμός μέσα στο 2009, μπήκαμε στη διαδικασία του προσυμβατικού ελέγχου από την πλευρά του ελεκτικού συνεδρίου και τελικώς εν ώψη και της εκπτώσεως η οποία δόθηκε από την εργολάβο εταιρεία, από τις εταιρείες οι οποίες συμμετείχαν και τη μειοδότρια, ο συνολικός προϋπολογισμός κατασκευής του έργου σύμφωνα με την εργολαβική σύμβαση η οποία υπογράφτηκε στις 12 Τρίτου του 2010 είναι 3.899.392 ευρώ. Δηλαδή, με περίπου 4 εκατομμύρια, το έργο αυτό θα κατασκευαστεί εν ώψη και της εκπτώσεως βεβαίως, η οποία δόθηκε από την κατασκευάστρια πλέον εργολάβο εταιρεία. Δεν ξέρω αν μπορεί το κανάλι σας να το πάρει εδώ, που φαίνεται ξεκάθαρα η πίστοση των 2 εκατομμυρίων ευρώ. Είναι το έργο, το σύνολο του έργου, 6.822.000 ευρώ, 405.000 ευρώ που είναι για τη μελέτη και 2 εκατομμύρια η πίστοση για το 2009. Η πίστοση αυτή εκ του νόμου γίνεται, πάει συν 30% για το 2010, δηλαδή έπρεπε το 2010 να έχει στο ταμείο συγκεκριμένη σε ονοματισμένα χρήματα 2.600.000 ευρώ. Έχοντας αυτά υπόψη μας, μπήκαμε στην διαδικασία, αφού πήραμε και την έγκριση από την πλευρά του Υπουργείου της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, δημοπρατήσαμε, όπως προανέφερα, το έργο, το οποίο ήδη και άρχισε και εκτελείται. Την προηγούμενη εβδομάδα μας ειδοποίησαν από την πλευρά της Γενικής Διεύθυνσης Προγραμματισμού των Έργων ότι το έργο δεν μπορεί να συνεχιστεί γιατί δεν υπάρχουν χρήματα. Τους τονίσαμε ότι υπήρχε η πίστοση των 2 εκατομμυρίων και η οποία έπρεπε ήδη να είναι 2.600.000 ευρώ, αλλά δυστυχώς μας είπαν ότι τα χρήματα αυτά έχουν εξαφανιστεί, να χρησιμοποιήσω μια έκφραση λαϊκή. Πράγματι, πήραμε πλέον εμείς τα επίσημα έγγραφα αυτά τα οποία σας προανέφερα και όπου φαίνεται ξεκάθαρα η πίστοση. Είχε ενημερωθεί ήδη και ο Δήμαρχος, ο οποίος κατέβηκε στην Αθήνα από ό,τι πληροφορήθηκα μαζί με τον κύριο Δραβιλέγκα και επισκέφθηκαν τον Υφυπουργό Εθνικής Οικονομίας, τον κύριο Αρναό Τάκη. Μέχρι σήμερα δεν έχουμε κάτι στα χέρια μας. Και μάλιστα με συνάντηση που είχαμε πάλι με τον Γενικό Διευθυντή, τον κύριο Παγάνη, είπε ότι δεν έχει οριστικοποιηθεί το ποσό στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, ποιο ποσό θα προβληθεί. Και μάλιστα είπε ότι εγώ θα κάνω μια εισήγηση για 200.000 ευρώ. Καταλαβαίνετε ότι αν μια εισήγηση 200.000 ευρώ και τελικά αυτή εγκριθεί ή δεν εγκριθεί κανένα ποσό, τότε και στον πρώτο λογαριασμό τον οποίο θα κάνει ο εργολάβος δεν θα τύχει χρηματοδότηση και θα σταματήσει το έργο. Άρα λοιπόν το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Πρέπει να σκύψουμε δηλαδή γύρω από αυτό το θέμα, να συνεργαστούν όλες οι δυνάμεις και οι κυβερνητικοί βουλευτές και η Νομαρχία και ο Δήμος για να μπορέσουμε να εγγράψουμε αυτά τα χρήματα τα οποία ήταν εξασφαλισμένα από πέρυσι στα 2 εκατομμύρια ευρώ. Είναι ένα έργο πάρα πολύ σημαντικό για μας και θα κινήσουμε όλες τις διαδικασίες στα πλαίσια του δυνατού, από το δικό μας το χώρο, για να μπορέσουμε να υπάρχει αυτή η πίστοση η οποία έχει προωθηθεί από το 2009. Επειδή όταν γίνεται ένας προϋπολογισμός θέλουν τα πάνω τα λεφτά να βάλουν κάποια άλλα έργα, ίσως κάπου αλλού, σε κάποιες άλλες περιοχές, αυτό το θέμα για μας είναι εγκληματικό, θα έλεγα. Δεν μπορούμε. Υπάρχει κωδικός, εγγεγραμμένος προϋπολογισμός, μιλάμε για πίστοση τώρα. Ότι η πίστοση η οποία είχε προβλεφθεί από το 2009 ότι θα είναι 2 εκατομμύρια ευρώ,
Δυστυχώς, τώρα που φτιάχνεται ο προϋπολογισμός και μπαίνουν οι πιστώσεις στα έργα αυτά, φαίνεται ότι δεν προτίθεται το Υπουργείο να γράψει αυτή την πίστοση των 2 εκατομμυρίων ευρώ. Αυτό είναι το θέμα. Και αυτό διεκδικούμε. Να γραφτεί, όχι μόνο να έπρεπε να γραφτεί, να μεγαλώσει η πίστοση έπρεπε. Γιατί το έργο ήδη έχει συμβασιοποιηθεί και ήδη θα αρχίσει να εκτελείται. Αλλά τα 2 εκατομμύρια είναι αρκετά για να εκταμιεύσουμε αυτά τα 2 εκατομμύρια φέτος. Η σύμβαση είναι γύρω στα 4 εκατομμύρια για να μπορέσουμε μετά την άλλη χρονιά να πάρουμε και τα υπόλοιπα 2 εκατομμύρια ώστε να τελειώσει το έργο μέσα σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα. Τη διαβεβαίωση ότι το έργο θα προχωρήσει και θα ολοκληρωθεί εξέφρασε η παράταξη της μειοψηφίας του Νομαρχιακού Συμβουλίου. Το έργο υπάρχει. Απλά λόγω της οικονομικής συγκυρίας, λόγω της στενότητας που αντιμετωπίζει σήμερα της οικονομικής στενότητας η χώρα μας, δεν θα έρχονται με τον επιθυμητό βαθμό οι χρηματοδοτήσεις στον τόπο μας για να υλοποιηθεί ίσως με το χρονοδιάγραμμα που αρχικά προβλεπόταν το έργο. Ίσως έρχονται λιγότερες επιδοτήσεις από αυτό που αρχικά είχε υπολογιστεί, αλλά το έργο όμως δεν θα σταματήσει, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα συνεχίσει να κατασκευάζεται και ίσως υλοποιηθεί λίγο αργότερα από ό,τι στην αρχή έλεγε το χρονοδιάγραμμα. Από ό,τι φάνηκε από τις δηλώσεις του κ. Δρεμπελέκα, δεν θα υπάρξει πρόβλημα σε σχέση με τη χρηματοδότηση. Όμως οι πληροφορίες που έχουμε εμείς είναι ότι απλώς τηλεφώνησε ο κ. Αρουναπτάκης στη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού και είπε ότι συμφωνεί να μπουν 200.000 ευρώ. Οι οποίες βεβαίως είναι αιώλες, δεν έχουν υπογραφεί από πουθενά και είναι μια διαδικασία για την οποία θα πρέπει να συμφωνήσει το Υπουργείο Πολιτισμού Αθλητισμού και βεβαίως το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας. Δηλαδή, με λίγα λόγια, το Υπουργείο Οικονομικών κ. Παπακοσταντίνου. Είναι μια διαδικασία η οποία είναι σε εξέλιξη και επειδή ακριβώς υπάρχει ο φόβος μας εκ του γεγονότος ότι έχουν εξαφανιστεί τα χρήματα των 2 εκατομμυρίων ευρώ, δεν τα βρήκαμε ποθενά ενώ ήταν εγγεγραμμένα και έπρεπε να υπάρχουν εγγεγραμμένα στην ΣΕΕ, στη 016, σύμφωνα με την οποία εντάχθηκε το έργο. Είμαστε επιφυλακτικοί και γι' αυτό ακριβώς εισάγεται το θέμα σήμερα για να ληφθεί και μια απόφαση του Νομαρχιακού Συμβουλίου ώστε να σταλεί κάτω στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και στο Υπουργείο Πολιτισμού για να μπορέσουμε να πιέσουμε κι εμείς και να διεκδικήσουμε την άμεση και γρήγορη επαναχρηματοδότηση του έργου, διότι δεν μπορούμε να παίζουμε με τους κατοίκους των Μουδανιών, γιατί όπως προανέφερα, όπως έχω πει μάλλον και παλιά, το έργο αυτό είναι το μεγαλύτερο αθλητικό, αναπτυξιακό και τουριστικό έργο το οποίο θα γίνει στην περιοχή των Μουδανιών και θα την αναβαθμίσει στην κυριολεξία.